Γεια χαρά σε όλους. Έφτασε η στιγμή που θα φτιάξουμε και εμείς ένα καινούριο υπολογιστή. Δεν το κρύβω ότι καιρό ήθελα να φτιάξω ένα τέτοιο βίντεο στο κανάλι, καθώς είναι και η κύρια μου δουλειά αυτή. Θα φτιάξουμε ένα σύστημα για πολλές δουλειές, το οποίο θα βασιστεί σε έναν Ryzen 5 2600. Αυτή τη στιγμή είναι από τους πιο δημοφιλείς επεξεργαστές στην αγορά. Δεν θα βάλουμε τα κορυφαία εξαρτήματα στην κάθε κατηγορία, όμως είναι, θεωρώ, value for money, καθώς το τελικό κόστος δεν θα ξεπεράσει τα 700 ευρώ. Θα μου πείτε 700 ευρώ είναι πολλά λεφτά, αλλά θα πάρουμε μια πολύ καλή απόδοση σε αυτά τα λεφτά. Το σύστημα θα μπει μέσα σε ένα πολύ αγαπημένο μου κουτί, είναι της Cougar, το MX330. Είναι πολύ προσιτό και πολύ ωραίο, θα το δούμε και μετά καθώς το στείλουμε. Θα βάλουμε εννοείται SSD δίσκο, αλλά και έναν δεύτερο δίσκο 2 TB για αποθηκευτικό χώρο. Θα βάλουμε μια RX 550, η οποία είναι το 4 GB video RAM. Θα μου πείτε, ειδικά στην κάρτα γραφικών θα μπορούσαμε να πάμε σε κάτι καλύτερο, αλλά θέλαμε να μείνουμε σε αυτά τα πλαίσια. Θα τοποθετήσουμε 8 GB RAM, DDR4 εννοείται πως είναι συμβατά με τη μητρική και τον επεξεργαστή, και θα βάλουμε και μία απλή μητρική Α320 από την ASRock. Δεν θέλουμε και κάτι καλύτερο, έτσι κι αλλιώς θέλουμε σχετικά να κρατήσουμε το budget σε χαμηλό επίπεδο. Και όλα αυτά θα τροφοδοτούνται από ένα απλό αλλά αξιόπιστο τροφοδοτικό των 550W. Επίσης στο τροφοδοτικό θα μπορούσαμε να βάλουμε κάτι πιο ακριβό, αλλά όπως είπαμε, θεωρώ ότι αυτά που έχω επιλέξει είναι value for money και είναι ένα σύστημα το οποίο θα είναι super σταθερό και αποδοτικό σε όποια εργασία και αν θελήσει να ανταπεξέλθει. Οπότε, για να επιταχύνουμε λίγο τα πράγματα, θα μεταφερθούμε στον πάγκο και θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία που θα μοντάρουμε το σύστημά μας. Μεταφερθήκαμε στον πάγκο, έχουμε τοποθετήσει όλα μας τα εξαρτήματα εδώ πέρα στο γραφείο. Έχουμε εξαπλώσει το κουτί, οπότε ξεκινάμε, ανοίγουμε το κουτί, όπου θα βρούμε και τα πρώτα βασικά υλικά που θα χρειαστούμε για τη συναρμολόγηση, που έχει βίδες. Λοιπόν, ανοίγουμε και την πίσω πλευρά, καθώς είναι νέου τύπου το κουτί, δηλαδή δίνει έμφαση στο χώρο, δεν είναι όπως τα πιο παλιά κουτιά που θα βλέπατε ότι έχει ένα κομμάτι λαμαρίνα για να βιδώσουμε παραπάνω CD ή να βιδώσουμε τους παλαιούς δίσκους. Πλέον, όσο επιτοπλίστων, οι περισσότεροι χρησιμοποιούν SSD, η SSD είναι πολύ μικρή στο χώρο. Βλέπουμε ότι έχει δύο θέσεις εδώ πέρα για SSD, και για σκληρό δίσκο 3,5 είναι εδώ από την πίσω πλευρά. Πρέπει να βγάλουμε και το πίσω καπάκι. Λοιπόν, βγάλαμε και το πίσω καπάκι. Λοιπόν, αυτή είναι η πίσω πλευρά. Όπως είπαμε, εδώ έχει δύο σερταράκια στα οποία μπορούμε να τοποθετήσουμε δίσκο 3,5 ιντσών, η τυπική σκληρή δίσκη, και εδώ πέρα μας παρέχει το κουτί τα βασικά υλικά που, όπως είπαμε, είναι οι βίδες, ένα back panel για την BCI και την τρύπα εδώ πέρα και κάποια δεματικά. Λοιπόν, οπότε ας απελευθερώσουμε εδώ τα καλώδια. Είναι αρκετά άνετο το κουτί στην πίσω πλευρά, έχει τρυπούλες και υποδοχές για να κάνουμε μια καλή διαχείριση καλωδίων. Τα αφήνουμε προσωρινά εδώ πέρα και ανοίγουμε το δεύτερο βασικότερο, το οποίο είναι η μητρική μας. Είμαστε εδώ πέρα. Όπως είπαμε και στην αρχή, έχουμε διαλέξει μία απλή μητρική AM4 socket, είναι Α320 chipset, η οποία, όπως οι περισσότερες μητρικές, έχουν αυτά εδώ τα ποδαράκια. Οι συγκεκριμένες μητρικές νομίζω ότι παίρνουν και της σειράς Α επεξεργαστές. Αυτό αφαιρείται, καθώς, όπως θα δούμε, και ο επεξεργαστής Ryzen δεν κουμπώνει με αυτόν τον τρόπο. Οπότε αφαιρούμε αυτά τα πλαστικά, αυτό και αυτό. Να πούμε ότι η μητρική αυτή έχει και θύρα M2, οπότε θα μπορούσαμε να βάλουμε και SSD, τους μικρούς SSD που είναι σαν καρτούλες.
Εντάξει, στην περίπτωση δική μας θα διαλέξουμε ένα πιο στάνταρ, ας το πούμε, μια πιο στάνταρ επιλογή σε εξαρτήματα. Λοιπόν, και το back panel το μεταλλικό το τοποθετούμε πίσω. Θέλει μια σχετικά προσοχή όταν τοποθετούμε το back panel ή όταν θα έρθει η ώρα να τοποθετήσουμε τη μητρική. Βλέπετε εδώ πέρα που έχει κάποια μεταλλικά, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα, ναι, κάποια μεταλλικά. Ειδικά στις HDMI, ή παλαιότερα γινόταν και στις Ethernet, τέλος πάντων, στην HDMI αυτό το ελασματάκι που έχει, καλό θα είναι να το πιέσετε όσο δυνατόν προς τα μέσα, διότι έχει κίνδυνο βάζοντας τη μητρική μετά, το ελασματάκι αυτό να μπει μέσα στην HDMI. Εμείς στην περίπτωση δική μας βέβαια θα βάλουμε κάρτα γραφικών, αλλά καλό θα είναι να μην έχουμε πράγματα τα οποία δεν χρειάζονται εκεί που δεν πρέπει. Διότι αυτό θα μπορούσε να βάλουμε αργότερα κάποιο καλώδιο HDMI και να κάνουμε ζημιά ή να κάνουμε ζημιά στη θύρα ή στο καλώδιό μας. Επειδή είναι φαινόμενο το οποίο συναντιέται αρκετά συχνά, καλό θα ήταν να το αναφέρω. Λοιπόν, εγώ βάζω τώρα το σιδεράκι, το back panel στη μητρική, στο κουτί μας. Λοιπόν, και ανοίγουμε τον επεξεργαστή για να τον τοποθετήσουμε από πριν. Και αυτό διότι είναι λίγο πιο εύκολο να τοποθετηθεί τώρα η ψύχτρα, καθώς η μητρική ακουμπάει πάνω στο γραφείο και μας πιέζει το backplate. Από πίσω είναι αυτό εδώ το backplate. Τώρα το έχουμε, επειδή ξεπηδώσαμε τα πλαστικά, αυτό πέφτει, οπότε καλό, είναι λίγο πιο εύκολο να μπει τώρα ο επεξεργαστής με την ψύχτρα. Αυτός είναι ο επεξεργαστής μας, Ryzen 5 2600, είναι εξαπύρινος επεξεργαστής με 12 threads. Είναι αυτή τη στιγμή από τους πιο δημοφιλείς στην αγορά, καθώς είναι κάτω από τα 200 ευρώ. Εξαπύρινος κάτω από τα 200 ευρώ είναι ένα πολύ καλό deal. Λοιπόν. Και εδώ βλέπουμε την ψύχτρα που μας παρέχει, η stock ψύχτρα, που στο 90% των χρηστών είναι ok, δεν χρειάζεται να βάλουμε κάποια καλύτερη. Πάρα πολύ προσοχή, αυτό είναι ένα στάδιο το οποίο πρέπει να το προσέξετε πάρα πολύ για να μην κάνετε κάποιο λάθος. Ο επεξεργαστής πάνω έχει ένα βελάκι, είναι αυτό εδώ πέρα, είναι αυτό εδώ, έχει ένα βελάκι στην μία από τις 4 πλευρές, το οποίο αυτό βελάκι πρέπει να έρθει στην ευθεία με το βελάκι το οποίο υπάρχει πάνω στο socket, είναι αυτό εδώ. Εάν πάτε να το βάλετε σε άλλη πλευρά, έχετε κάνει ζημιά, και είναι ζημιά που πολλές φορές δεν έχει γυρισμό. Λοιπόν, βάλαμε τον επεξεργαστή μας, τώρα είναι η ώρα να βάλουμε την ψύχτρα. Λοιπόν, οπότε εδώ πέρα και σφίγγουμε σιγά σιγά. Σφίγγουμε σιγά σιγά στις 4 πλευρές, δεν τερματίζουμε τη μία πλευρά μόνο μιας, οπότε σιγά σιγά και από τις 4 πλευρές. Λοιπόν, οπότε έσφιξε και οι 4 πλευρές μας. Αφήνουμε και το αυτοκολλητάκι στην άκρη, θα τα βάλουμε στο τέλος. Ό,τι δεν μας χρειάζεται το βάζουμε στην άκρη, θα τα χρειαστούμε αργότερα. Λοιπόν, οι βιδούρες του καπακιού, βάλτε και τα στην άκρη. Λοιπόν, οπότε έχουμε τη μητρική μας εδώ. Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία να την τοποθετήσουμε μέσα στο κουτί, στο κουτί μέσα η μητρική πάνω πατάει πάνω σε αυτά τα ποδαράκια τα μεταλλικά, τα οποία πρέπει να δούμε σε ποια σημεία ακόμα χρειάζεται να βάλουμε. Βλέπουμε η μητρική μας έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 τρυπούλες και εδώ πέρα έχουμε 4 υποδοχές. Πρέπει να προσθέσουμε ή να αφαιρέσουμε τέλος πάντων τα δύο αυτά και να το τοποθετήσουμε εδώ, ή θα δούμε από τις βίδες αν μας παρέχει άλλα ποδαράκια και να τοποθετήσουμε σε 1-2 τρυπούλες, έτσι ώστε να πατήσει σταθερά η μητρική μας. Από ό,τι βλέπουμε μας εννοείται πως μας δίνει, διότι υπάρχει περίπτωση κάποιες full ATX μητρικές να χρειαστεί να βιδωθούν σε περισσότερα από 6 σημεία, κάποιες έχουν 9 ή και παραπάνω. Η συγκεκριμένη δική μας είναι σχετικά μικρή σε μέγεθος, οπότε δεν χρειάζεται τόσο πολλά. Λοιπόν, βάζουμε τις βιδούρες με το πλάι.
Λοιπόν, τώρα για το σφίξιμο των βιδών αυτών υπάρχει συνήθως ένα ειδικό εργαλειάκι. Εγώ τώρα, επειδή τώρα δεν το έχω εδώ πέρα, θα πάρω απλά ένα μικρό πενσάκι, ίσα ίσα να τις σφίξω. Δεν χρειάζεται φοβερό σφίξιμο, απλά καμιά φορά δεν αρκεί το σφίξιμο με το χέρι. Επίσης, κάτι άλλο εγώ που κάνω πάντα, για να μην ψάχνω τελευταία στιγμή τις βίδουλες, βλέπω ότι ποιο σπήρωμα ταιριάζει στη βάση αυτή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ταιριάζει το σπήρωμα το, νομίζω M3 λέγεται, αν δεν κάνω λάθος. Είναι το ίδιο σπήρωμα που παίρνουν και οι SSD σκληροί δίσκοι και τα drive, τα CD drive. Λοιπόν, οπότε είμαστε έτοιμοι. Ας κάνουμε λίγο χώρο εδώ πέρα. Λίγο το καλωδιάκι εδώ από το φαν που έχει ενσωματωμένο το κουτί. Βγάζουμε, κάνουμε χώρο. Λοιπόν, ας φέρουμε λίγο τα καλώδια μας από εδώ. Έχουμε τοποθετήσει, είπαμε, τις βάσεις, τα ποδαράκια στο που θα πατήσει η μητρική μας, και βάζουμε τη μητρική. Όπως είπαμε και πιο πριν, θέλει προσοχή να δούμε τα ελάσματα που έχει το back panel, μήπως κάποιο μπαίνει σε κάποια πτυθύρα μας. Και βιδούλες, μία-μία, και θα σφίξουμε τη μητρική. Τελειώσαμε με την τοποθέτηση της μητρικής και τώρα θα αρχίζουμε να τοποθετούμε τα υπόλοιπα εξαρτήματα. Θα σηκώσω λίγο το κουτί εδώ πέρα. Κάνουμε τα καλώδια. Λοιπόν, συνήθως η διαχείριση καλωδίων είναι ίσως από τα πιο δύσκολα κομμάτια κατά την συναρμολόγηση ενός κουτιού. Λοιπόν, βγάζω εγώ το μπροστά καπάκι. Στις μέρες μας δεν είναι πολύ συνηθισμένο να τοποθετούμε πλέον DVD drive στο κουτί, όμως στην περίπτωση δική μας, επειδή θα είναι ένας υπολογιστής γραφείο που θα είναι για πολλές δουλειές, θέλουμε να εξαντλήσουμε και την πιθανότητα αυτή ότι μπορεί να χρειαστεί κάποια στιγμή να διαβαστεί κάποιο CD ή να εγγραφεί κάποιο CD. Οπότε κάνουμε αυτή την υποχώρηση, αν και καινούριο σύστημα, τοποθετούμε κάποιο DVD drive. Πλέον είναι έτσι κι αλλιώς πολύ προσιτά. Έχουν περάσει εποχές που έκαναν 50 και 60 ευρώ ή και 100, όσοι είναι πιο παλιοί θα θυμούνται. Έτσι κι αλλιώς το κουτί μας δεν μπορεί να πάρει δεύτερο. Πλέον το πλαϊνό, το μεταλλικό που έχουν εδώ πέρα για να βιδώνουμε παραπάνω από μία συσκευές έχει εξαλειφθεί. Έχει δοθεί βάρος στην εργονομία του κουτιού και όχι τόσο στο να βάζουμε πολλές συσκευές. Λοιπόν, μπήκε το CD. Θα βάλουμε και τον σκληρό δίσκο. Λοιπόν, οπότε ας βάλουμε το σκληρό δίσκο που είναι στην πίσω πλευρά. Ο σκληρός δίσκος τοποθετείται εδώ πέρα, σε αυτά εδώ τα σιρταράκια. Λοιπόν, οπότε αφαιρούμε, δεν χρειάζεται καν βίδες, έχει ό,τι χρειάζεται το σιρταράκι αυτό. Λοιπόν, οπότε τοποθετείται κάθε αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, για να βρούμε τις τρυπούλες. Για ακόμα μεγαλύτερη σταθεροποίηση, το σιρταράκι έχει και δύο υποδοχές για βιδούλα. Εγώ δεν το θεωρώ απαραίτητο, οπότε το σιρταρώνουμε και είμαστε έτοιμοι. Όπως επίσης και εδώ πέρα, αν θέλουμε, τοποθετούμε κάποια βιδούλα για να σταθεροποιήσουμε ακόμα περισσότερο το σιρταράκι. Όμως εντάξει, δεν υπολογιστής γραφείου είναι. Λοιπόν, και ας ανοίξουμε και τον SSD. Πλέον δεν νοείται σύστημα χωρίς SSD, είναι οι ταχύτητες καμία σχέση με τους σημαντικούς, τους σκληρούς δίσκους. Λοιπόν, 240, μία μέση λύση. Λοιπόν, οπότε τοποθετείται εδώ πέρα, οπότε ας προετοιμάσουμε και τις βίδες από την μπροστά πλευρά. Λοιπόν, τελειώσαμε με την τοποθέτηση των βασικών εξαρτημάτων. Τη μνήμη και την κάρτα γραφικών θα τη βάλω προς το τέλος, διότι θέλω πρώτα να βάλω το τροφοδοτικό και να κάνουμε μια βασική τακτοποίηση των καλωδίων, αν και η τελική τακτοποίηση θα γίνει στο τέλος, αφού βεβαιωθούμε ότι όλα δουλεύουν. Οπότε ας ανοίξουμε το τροφοδοτικό, να τοποθετήσουμε τα καλωδιάκια, τα βασικά, να τροφοδοτήσουμε τις συσκευές μας, να δούμε πώς θα περαστούν και τα καλώδια. Το συγκεκριμένο τροφοδοτικό, όπως είπαμε στην αρχή, δεν είναι ότι και πιο επώνυμο, δεν είναι δηλαδή
οι μάρκες που όλοι πάνω κάτω γνωρίζουμε. Δεν είναι Cooler Master, δεν είναι Thermaltake, δεν είναι Zalman, δεν είναι Corsair, ξέρω εγώ. Είναι ένα τροφοδοτικό αρκετά αξιόπιστο, 550W. Δεν έχουμε και παραπάνω ανάγκες για το συγκεκριμένο. Ο επεξεργαστής, αν δεν κάνω λάθος, είναι νομίζω στα 65W. Η κάρτα γραφικών μας δεν παίρνει εξωτερική τροφοδοσία. Η SSD, ο δίσκος και το drive δεν έχουν τρελή κατανάλωση, οπότε είναι ένα τροφοδοτικό το οποίο φτάνει και περισσεύει στην περίπτωση δική μας. Λοιπόν, το καλώδιο στην άκρη. Είναι ένα απλό τροφοδοτικό, δεν έχει cable management. Το τροφοδοτικό μπαίνει αναγκαστικά από την πίσω πλευρά, οπότε πρέπει να το γυρίσουμε από εδώ πέρα. Η νέα τάση στα κουτιά είναι αυτή. Λοιπόν, οπότε τοποθετούμε το τροφοδοτικό μας. Είναι αρκετά εργονομικό το κουτί μας, χωράει και μεγαλύτερο τροφοδοτικό. Λοιπόν, οπότε ας το σφίξουμε. Λοιπόν, τοποθετήσαμε το τροφοδοτικό μας. Ας ξετυλίξουμε λίγο τα καλώδια, να δούμε τι θα χρειαστούμε. Λοιπόν, η μία βασική πλεξούδα είναι το 24 pin, το οποίο πηγαίνει στη μητρική μας. Και έχουμε και ένα δεύτερο καλώδιο, το οποίο εδώ βλέπω θα έχουμε λίγο θέμα, είναι λίγο κοντό. Όχι, φτάνει, εντάξει. Λοιπόν, καλό θα είναι να κάνουμε από την αρχή ένα τακτοποίημα. Λοιπόν, 8πίνο για η δεύτερη τροφοδοσία, η συγκεκριμένη μητρική παίρνει 4πίνο, οπότε εμείς θα χρειαστούμε ένα από τα δύο. Αυτό εδώ χρειαζόμαστε. Το κουτί μας ευτυχώς έχει τρυπούλα, το οποίο θα μας αφήσει να βγάλουμε τη δεύτερη τροφοδοσία από εκεί πέρα, για να μην χρειαστεί από την μπροστά πλευρά να περάσουμε το καλώδιο αυτό. Λοιπόν, οπότε το περνάμε και στο τέλος θα το τεντώσουμε για να το τοποθετήσουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ και χρειαζόμαστε και 3 SATA τροφοδοσίες για τις συσκευές μας. Λοιπόν, αυτή είναι η PCI Express, η οποία δεν τη χρειαζόμαστε. Όπως είπαμε, η κάρτα μας δεν χρειάζεται εξωτερική τροφοδοσία, οπότε το βάζουμε στην άκρη. 1-2 SATA. Τώρα είναι λίγο κοντές οι αποστάσεις. Δεν ξέρω αν θα μας φτάσουν, ίσως θα χρειαστούμε και κάποιο αντάπτορα, αλλά θα το δούμε αργότερα αυτό. Ναι, ίσως από ό,τι βλέπω μπορεί να χρειαστεί να βγάλω το δίσκο από εδώ, να τον βάλω στην από κάτω θέση, διότι δεν έχει πολλές SATA το τροφοδοτικό. Αυτό θα πάει στο CD πάνω και αυτό εδώ αναγκαστικά πρέπει να το μετακινήσω εδώ πέρα, έτσι ώστε να φτάσει και στις δύο πλευρές, το οποίο θα είναι λίγο κοντά, αλλά θα φτάσει, ωραία. Γι' αυτό το cable management πρέπει να γίνεται σχετικά νωρίς, έτσι ώστε αν χρειαστεί να κάνουμε αλλαγές στην τοποθέτηση των συσκευών μας να γίνεται από νωρίς και όχι να βρεθούμε προεκπλήξεων στο τέλος, αφού έχουμε κάνει όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, οπότε στην περίπτωση δική μας τοποθετούμε ένα ρεύμα στο drive μας και τέλος τελειώσαμε σε αυτή την περίπτωση. Και όπως είπα, πρέπει να μετακινήσουμε τον SSD, να το πάμε στην από κάτω θέση, έτσι ώστε να είμαστε πιο κοντά στην άλλη SATA τροφοδοσία. Λοιπόν, οπότε τώρα που φέραμε πιο κοντά τις τροφοδοσίες, έχουμε και λέμε, μπαίνει η μία SATA για τον SSD μας και η δεύτερη SATA στον σκληρό μας δίσκο. Ωραία. Αυτά θα τα φτιάξουμε λίγο πιο μετά. Και εδώ πέρα έχουμε αρκετό χώρο να χώσουμε τα υπόλοιπα καλώδια όσα δεν χρησιμοποιούνται. Λοιπόν, ας περάσουμε και την λεξούδα μας, το 24 pin εδώ πέρα. Λοιπόν, και εδώ πέρα περνάμε το 24 πίνο της τροφοδοσίας και το τοποθετούμε με προσοχή να μην κάνουμε κάποια ζημιά στη μητρική, την πιέσουμε όπως δεν πρέπει. Εγώ κρατάω και τη μητρική στην πίσω πλευρά για να μην της κάνω κάποια ζημιά και βεβαιωνόμαστε ότι έχει κουμπώσει καλά. Οπότε από ρεύματα είναι να βάλουμε και το δεύτερο τετράπινο που έχει μητρική. Εδώ να ομολογήσω ότι θα το ήθελα λίγο πιο μακρύ, εδώ λίγο πρέπει να το ζορίσουμε για να πάει σωστά.
Λοιπόν, βάλαμε και το δεύτερο τετράπινο της τροφοδοσίας. Είναι λίγο τεντωμένο, αλλά είναι ok, δεν θα δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, οι βασικές συνδεσμολογίες του ρεύματος γίναν. Έχουμε να τοποθετήσουμε τα SATA καλώδια που πάνε στους δίσκους και στο CD, όπως επίσης οι USB, οι μπροστινές και οι υπόλοιπες θύρες οι μπροστινές και οι USB 3, όπως επίσης και τα καλωδιάκια που είναι για το power button και για το power LED και το LED του δίσκου. Όπως είπα και πριν, η εργονομία του είναι πάρα πολύ καλή, διότι έχει παντού τρυπούλες, μπορούμε να έχουμε τα καλώδια μας από πίσω και μόνο τις τελικές απολύξεις να φέρουμε στην μπροστά πλευρά. Λοιπόν, τώρα το USB 3 μπορούμε π.χ. να το φέρουμε από εδώ πέρα, έτσι ώστε να μην έχουμε μεγάλο κομμάτι το οποίο να φαίνεται. Βάλαμε το USB 3. Μετά έχουμε το μπροστινό audio panel, δηλαδή η θύρα του μικροφόνου και των ακουστικών. Μπροστινές, τα βάζουμε στην αντίστοιχη υποδοχή. Η USB 2 είναι εδώ πέρα, οπότε βάζουμε και τη USB 2 μας και μας μένουν τα καλωδιάκια των κουμπιών και των ενδείξεων των LED. Εδώ είναι ένα στάδιο το οποίο δυσκολεύονται πάρα πολύ και όλοι έχουμε δυσκολευτεί, τουλάχιστον στην αρχή, αλλά με τον καιρό αποκτάει κάποιος εμπειρία, δεν είναι κάτι το φοβερό. Σε περίπτωση που δυσκολεύεστε μπορείτε να τρέχετε στις οδηγίες της μητρικής. Τα κουμπιά δεν έχουν κάποια σημασία αν θα μπουν από τη μία ή από την άλλη, αλλά έχει σημασία στα φωτά και τα λεντάκια, δεν ανάβουν. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε. Το power πάντα μπαίνει εδώ. Όπως επίσης και η διάταξη στις περισσότερες μητρικές είναι η ίδια. Ειδικά στις περιπτώσεις στα πιο καινούργια κουτιά, τα οποία τα καλώδια δεν έχουν ξεχωριστό χρώμα και είναι όλα μονόχρωμα, βάζουν κάποια σημαδάκια για το ποιο είναι το συν και ποιο είναι το πλην. Επίσης στο 99% των περιπτώσεων το συν είναι, όπως κοιτάμε τη μητρική μας και τα πινάκια, στο πούμε, το συν πάντα είναι στην αριστερή πλευρά. Λοιπόν, βάλαμε και τα καλωδιάκια. Η επόμενη δουλειά είναι να συνδέσουμε τις συσκευές της SATA. Λοιπόν, εδώ θα χρειαστούμε 3 καλώδια, 2 δίσκοι και το CD μας, οπότε η μητρική πάντα παρέχει 2, θα χρειαστούμε και ένα τρίτο. Εδώ είναι το τρίτο. Τώρα για την καλύτερη διαχείριση καλωδίων αργότερα, για να εξοικονομήσουμε λίγο χώρο και για να είναι και λίγο πιο εμφανίσιμα τα καλώδια, αυτό μπορούμε να κάνουμε, ειδικά τα SATA επειδή είναι λίγο, ας το πούμε, εύπλαστα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το κατσαβίδι μας, τοποθετούμε το καλώδιό μας και μπορούμε να το γυρίσουμε γύρω γύρω, έτσι ώστε να το κάνουμε σε σπυροειδή μορφή. Έτσι μπορούμε να το διαχειριστούμε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, αυτό εδώ, και από αυτό που ήταν πριν ένα τέτοιο πράγμα το κάνουμε αρκετά μικρότερο, έτσι ώστε μπορούμε να το διαχειριστούμε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, οπότε βάζουμε το ένα SATA εδώ. Οπότε είναι ένα καλό μυστικό αυτό για όσους από εσάς ασχολείστε με τη συναρμολόγηση του υπολογιστή. Τώρα για το ποια συσκευή θα βάλουμε σε ποια SATA. Πλέον δεν έχει τόση σημασία, αλλά για κάποιους που είναι τελειομανής ή είναι ψυχαναγκαστικός όπως εγώ προτιμώ και βάζω πάντα στην SATA 0 ή SATA 1, στην πρώτη SATA τέλος πάντων, τον κύριο δίσκο, και από εκεί και πέρα τις υπόλοιπες συσκευές. Στην περίπτωση δική μας, στη SATA 1 θα μπει ο SSD, στη SATA 2 ο σκληρός δίσκος και στη SATA 3 ή 4 θα μπει το CD μας. Αλλά δεν έχει καμία σημασία στο ποια SATA θα μπει ποια συσκευή, είναι ανεξάρτητο αυτό. Παρομοίως με πριν, εδώ θα το κάνω και αυτό σε σφυροειδή μορφή, διότι θέλουμε να είναι και λίγο πιο εμφανίσιμο και να είναι και λίγο πιο πρακτικό για το χέρι μου. Είναι λίγο πιο καλά τα πράγματα σε σχέση να είχαμε ένα καλώδιο εδώ πέρα να περισσεύει. Λοιπόν, οπότε βάλαμε
τον SSD, βάζουμε το CD μας ή στην 3 ή στην 4, δεν παίζει σημασία πλέον. Μπήκε και το CD, ας συνδέσουμε και το σκληρό δίσκο. Τώρα του δεύτερου σκληρού δίσκου, επειδή είναι από πίσω το καλώδιο, εκεί τώρα δεν το θεωρώ και απαραίτητο να το κάνουμε σε σπυροειδή μορφή. Ευτυχώς έχει αρκετό χώρο από πίσω το κουτί μας. Περνάμε το καλώδιο και το βγάζουμε εδώ πέρα και είμαστε έτοιμοι. Στη SATA 2 μπήκε. Το τελευταίο από καλώδιο που πρέπει να τοποθετήσουμε είναι κάποιο φαν όσοι έχετε, και εννοείται το CPU fan, το άφησα καθόλου για το τέλος γιατί ήθελα να δω πώς θα το δέσω. Εννοείται πως το CPU, το καλωδιάκι, το βυσματάκι πρέπει να μπει εκεί που είναι για CPU fan. Καλό θα είναι να μην μπαίνει αλλού. Οπότε ας το ψάξουμε λίγο εδώ στη μητρική, πρέπει να την κοιτάξουμε καλά. Και CPU fan είναι πάνω δεξιά δίπλα στις μνήμες είναι συνήθως. Οπότε και μπήκε αυτό. Και για το φανάκι μας υπάρχει ακριβώς από δίπλα φαν για σασί. Λοιπόν, οπότε μπαίνει και αυτό εκεί. Λοιπόν, τα βασικά έχουν μπει. Το μόνο που μένει τώρα είναι να βάλουμε τις μνήμες και την κάρτα γραφικών και έχουμε ολοκληρώσει με την συναρμολόγηση ως προς το hardware. Διαλέξαμε 8 GB να βάλουμε με 2 ντυμάκια των 4. Στην περίπτωση του συγκεκριμένου κουτιού δεν θεωρούμε δεδομένο ότι θα γίνει σύντομα κάποια αναβάθμιση, οπότε όταν ξέρετε ότι για πολύ καιρό θα μείνετε με συγκεκριμένο μέγεθος μνήμης, στην περίπτωσή μας τα 8 GB, είναι ίσως λίγο καλύτερο να δουλεύουμε με 2 τεσσάρες και όχι με μία 8. Τώρα, εάν υπήρχε η πιθανότητα μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα να προσθέσουμε άλλη μία 8, τότε ναι, ας βάλετε μία 8 και ας δουλέψετε λίγο καιρό με μία 8, ας είναι single channel. Αλλά στην περίπτωση αυτή, επειδή θέλουμε εξ αρχής να είναι ένα σύστημα το οποίο για πολύ καιρό να μην του κάνουμε κάποια αναβάθμιση, θα βάλουμε 2 ντυμάκια των 4 GB, τα οποία θα δουλεύουν και σε dual channel. Λοιπόν, οπότε της HyperX της Fury έχουμε διαλέξει να τοποθετήσουμε, να βάλουμε στο σύστημά μας. Δεν είναι και οι πιο γρήγορες του κόσμου, οι συγκεκριμένες δουλεύουν στα 2400 MHz. Στο συγκεκριμένο επεξεργαστή θα μπορούσαμε να βάλουμε πολύ γρηγορότερες μνήμες, αλλά όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, θέλουμε να κρατήσουμε το κόστος σχετικά σε ένα ελεγχόμενο επίπεδο και όχι να ξεφύγουμε, αλλά για το 90% των διεργασιών ή των χρηστών είναι ok αυτές οι μνήμες. Δηλαδή δεν θα κάνει κάποια απαιτητική εργασία ή απαιτητικό gaming, όπου εκεί πέρα θέλουμε παραπάνω χρονισμό στις μνήμες. Λοιπόν, τοποθετήσαμε και τις μνήμες και ήρθε η ώρα και για την κάρτα γραφικών. Για την κάρτα γραφικών εννοείται πως πρέπει εδώ πέρα να αφαιρέσουμε τα πίσω ελάσματα, τα καλύματα που έχει το κουτί. Εδώ πρέπει να τα σπάσουμε. Λοιπόν, αφαιρέθηκαν και ας ανοίξουμε την κάρτα γραφικών. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να την κάνουμε unbox. Και εδώ είμαστε. Αν σας αρέσουν γενικά τα unbox, πάνω δεξιά στις κάρτες μπορείτε να δείτε και τη σειρά unboxing που έχουμε στο κανάλι μας. Κυρίως βέβαια με προϊόντα τα οποία είναι για φωτογραφία και βίντεο. Λοιπόν, αυτή είναι η κάρτα μας. Είναι για τα λεφτά της αρκετά καλή. Εννοείται πως θα μπορούσαμε να πάμε σε πολύ καλύτερη, αλλά το budget μας θέλουμε να το κρατήσουμε σχετικά χαμηλά. Δεν έχει κάτι άλλο το κουτί. Δεν μας χρειάζεται τις κυρίως αυτά. Λοιπόν, βγάζουμε τη μέση και ήρθε η ώρα για την τοποθέτηση. Βγάζουμε και το καλυματάκι εδώ που έχει. Μισό να αφαιρέσουμε, και έχει και ένα προστατευτικό εδώ για το κουτί, για να μας κάνει λίγο περισσότερο χώρο. Λοιπόν, οπότε μπήκε η κάρτα. Καλό θα είναι η κάρτα γραφικών να την ασφαλίζετε καλά, δηλαδή να βάλετε βίδα, πάρα πολλά κουτιά τα οποία
παρέχουν κάποια πλαστικά. Εγώ να πω την αλήθεια προτιμώ και την βιδώνω, διότι με το βάλε βγάλε τις θύρες πίσω υπάρχει κίνδυνος να κουνήσει έστω και ελάχιστα και να έχουμε ανεπιθύμητα αποτελέσματα. Λοιπόν, έτοιμο είναι και αυτό. Στην αρχή του βίντεο δείξαμε ότι το κουτί μας παρήχε κάποια έξτρα, τα οποία ένα από τα έξτρα είναι και το μεταλλικό αυτό εδώ το έλασμα, το οποίο θα μας επιτρέψει να κλείσουμε την τρύπα. Λοιπόν, τελειώσαμε με τη βασική συναρμολόγηση. Τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε το ρεύμα και να το συνδέσουμε και σε μια οθόνη για να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι ok και έχουμε σήμα στην οθόνη μας από τον υπολογιστή. Και αφού βεβαιωθούμε ότι όλα είναι ok, τότε θα κάνουμε την τελική διαχείριση καλωδίων και θα κλείσουμε το καπάκι και θα προχωρήσουμε μετέπειτα στην εγκατάσταση των Windows και των προγραμμάτων. Λοιπόν, τοποθετήσαμε ένα καλώδιο στην οθόνη μας και το ρεύμα, οπότε είναι το βάπτισμα του πυρός για το κουτί μας και ήρθε και η στιγμή της αλήθειας. Ας αλλάξουμε input, πατάμε το κουμπί. Λοιπόν, ανοίξαμε, έχει σήμα κανονικά, δεν έχω συνδέσει τώρα πληκτρολόγιο ποντίκι. Έχουμε πάρει σήμα ότι δεν βρίσκει, τέλος πάντων, boot, δεν βρίσκει λειτουργικό σύστημα για να ξεκινήσει. Δεν έχουμε κάποιον επιθύμητο beep να μην στέλνει σήμα ή οτιδήποτε. Τα ανεμιστηράκια όλο γυρνούν κανονικά, δεν έχουμε κάποια δυσλειτουργία από ό,τι φαίνεται. Δεν θα προχωρήσουμε τώρα στην εγκατάσταση. Το κλείνω, θα κάνουμε μια προσεκτική τακτοποίηση των καλωδίων, ένα καλό cable management και έπειτα το κλείνουμε και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε μετά στην εγκατάσταση. Λοιπόν, το κλείνουμε. Ωραία, έκλεισε, αφαιρούμε το ρεύμα και το σήμα μας. Πρώτα θα ξεκινήσουμε από την μπροστά πλευρά, να τα φτιάξουμε αυτά που φαίνονται και μετά σπρώχνοντας τέλος πάντων προς την πίσω πλευρά και στο τέλος θα τα φτιάξουμε και από την πίσω πλευρά βάζοντας το πίσω καπάκι που από την πίσω πλευρά έτσι και αλλιώς δεν φαίνονται. Λοιπόν, το καλό που είχε το τροφοδοτικό μας παρήχε κάποια δεματικά, αλλά από ό,τι βλέπω και το κουτί το ίδιο, δηλαδή στη συσκευασία του είχε κάποια δεματικά, το οποίο είναι χρήσιμο για κάποιον που θέλει να κάνει μια καλή δουλειά. Λοιπόν, τα καλωδιάκια αυτά εδώ, ωραία, πάνε πίσω. Βασικά στην μπροστά πλευρά από πριν τα είχαμε φτιάξει ok. Αυτό ήταν ήδη δεμένο του φαν. Είμαστε έτοιμοι. Αυτά τα είχαμε τυλίξει όπως είπαμε, κάναμε σε σπυροειδή μορφή σαν τα καλώδια. Οπότε το γυρνάμε από την ανάποδη. Τώρα είμαστε έτοιμοι να τα δέσουμε. Λοιπόν, βασικό δέσιμο που μπορούμε να κάνουμε είναι την κύρια πλεξούδα, η οποία είναι και το πιο χοντρό καλώδιο μέσα στο κουτί μας. Και μαζί με αυτήν ας δέσουμε και το καλώδιο του ρεύματος. Βασικά μπορούμε να κάνουμε ένα μεγάλο κόμπο εδώ πέρα, να τα μαζέψουμε όλα μαζί. Ωραία, αυτό είπαμε είναι τεντωμένο το δεύτερο καλώδιο, ας τους γυρίσουμε και αυτό εδώ, να μην περισσεύει. Εδώ πέρα. Βασικά δεν έχουμε πολλά καλώδια, δεν χρειάζεται και κάτι παραπάνω. Όπως είπαμε, τα κουτιά αυτά με αυτή τη διάταξη έχουν αρκετό χώρο να χώσουμε καλώδια εδώ μέσα. Το τροφοδοτικό μας δεν έχει πολλές τροφοδοσίες, δηλαδή το είδαμε και τώρα ότι αν είχαμε κάποια έξτρα συσκευή θα είχαμε πρόβλημα. Είναι αρκετά πάνω από το μέσο όρο το κουτί και έχουμε διαλέξει εξαρτήματα τα οποία είναι πάνω από το μέσο όρο, που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες ίσως το 90% των χρηστών, έτσι. Λοιπόν, οπότε είμαστε έτοιμοι, όχι, ας το αφήσουμε για να βάλουμε το καπάκι. Για να μην ξεχάσω, κάτι άλλο δεν έχουμε να βάλουμε, όλα είναι ok. Οπότε ήρθε η ώρα να βάλουμε το πίσω καπάκι. Συμπληρώνοντας για την εργονομία του κουτιού, το καπάκι αυτό έχει, ας το πούμε, αυτό το βαθούλωμα, το οποίο τι μας βοηθάει. Στην περίπτωση όπως αυτή εδώ πέρα που τα καλώδια φαίνεται και περισσεύουν σε σχέση με το επίπεδο του κουτιού, μας δίνει έναν έξτρα χώρο για να υπάρχουν τα καλώδια εδώ μέσα και για να μην τα πιέσουμε και για να μην τα ζορίσουμε πάνω στο σασί του κουτιού. Οπότε βάζοντας το έτσι, κλείδωσε, σιρταρωτό, τσακ, και έχει κουμπώσει. Ας βάλουμε τις βιδούλες μας.
Έτοιμο το πίσω μέρος. Είναι ένα συμμαζεμένο κουτί, βλέπουμε δεν έχουμε περί τα καλώδια να περισσεύουν από εδώ και από εκεί. Έχουμε μια καλή κυκλοφορία του αέρα, αν και δεν έχουμε κάποιο μπροστά ανεμιστήρα για είσοδο αέρα. Δεν σηκώνει υψηλές θερμοκρασίες. Είναι όμως ένα κουτί το οποίο, εάν μελλοντικά ο συγκεκριμένος χρήστης θέλει να κάνει κάποια αναβάθμιση, να βάλει παραπάνω ανεμιστήρες ή ακόμα και υδρόψυξη, μπορεί άνετα να φιλοξενήσει τέτοια συστήματα εδώ μέσα. Όπως επίσης και για όποιον θέλει να βάλει μεγαλύτερη μητρική, είναι ένα κουτί το οποίο άνετα χωράει και μεγαλύτερη μητρική και κάρτα γραφικών και περισσότερες συσκευές. Θεωρώ ότι για τα λεφτά του το κουτί είναι ό,τι καλύτερο. Και ένα δεύτερο τεστ πρωτού προχωρήσουμε στην εγκατάσταση. Ωραία. Οπότε για το λόγο ταλαιθές κάναμε μια δεύτερη επαλήθευση ότι είναι ok, αφού κλείσαμε και το καπάκι στην πίσω πλευρά. Είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση των Windows και των προγραμμάτων, να δούμε και τι απόδοση έχει το κουτί αυτό. Δεν θα δείξουμε όλη τη διαδικασία, οπότε ας περάσουμε με ένα μαγικό τρόπο αφού όλα έχουν ολοκληρωθεί. Ολοκληρώσαμε πιο πριν τη συναρμολόγηση, εγκαταστήσαμε τα Windows, βασικά προγράμματα, τρέξαμε κάποια βασικά benchmarks, πήγε πάρα πολύ καλά στη βαθμολογία. Στο μόνο που θα μπορούσαμε να πάμε λίγο καλύτερα ήταν στην κάρτα γραφικών. Βέβαια αυτό το γνωρίζαμε εξ αρχής, καθώς διαλέξαμε την RX 550. Δεν μπορούμε να τα συγκρίνουμε σαφώς με την λίγο πιο ακριβή 1050 Ti, όμως για τη δουλειά για την οποία διαλέξαμε το σύστημα αυτό είναι πάνω από ικανοποιητικές οι αποδόσεις που έβγαλε το μηχάνημα. Για να συνοψίσουμε λίγο το σύστημα, όπως είπαμε, είναι ένα σύστημα το οποίο βασίστηκε στον Ryzen 5 τον 2600. Το συνολικό κόστος του κουτιού αυτού της εναρμολόγησης ανήλθε στα 660 ευρώ. Οι τιμές είναι περίπου στις τιμές του Scrooge στο μέσο όρο. Το κόστος αυτό αφορά μόνο την αγορά των εξαρτημάτων. Είναι ένα κόστος το οποίο αφορά μόνο κάποιον ο οποίος θα το φτιάξει μόνος του χωρίς καμία βοήθεια. Σαφώς και αν το ζητήσετε από κάποιο κατάστημα να σας υλοποιήσει αυτό το μηχάνημα, ίσως θα υπάρχει κάποια παραπάνω χρέωση για τη συναρμολόγηση ή για την εγκατάσταση των προγραμμάτων. Κάτω στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε αναλυτικά τα εξαρτήματα που χρησιμοποιήσαμε για αυτό το μηχάνημα και να επαναλάβουμε λίγο τα εξαρτήματα τα οποία χρησιμοποιήσαμε για το μηχάνημά μας. Έχουμε, όπως είπαμε, έναν επεξεργαστή Ryzen 5 2600, είναι εξαπύρινος με 12 threads, βάλαμε 8 GB RAM, 2 τεσσάρες, DDR4 εννοείται, στα 2400 MHz. Κάρτα γραφικών βάλαμε την Radeon, την RX 550, η οποία έχει 4 GB video RAM. Εγκαταστήσαμε δύο δίσκους, έναν SSD 240 GB και έναν 2 TB για αποθηκευτικό χώρο. Όλα αυτά πάτησαν πάνω σε μια μητρική της ASRock και όλα αυτά τοποθετήθηκαν μέσα σε ένα κουτί της Cougar, το MX330. Το σύστημά μας τροφοδοτείται και από ένα τροφοδοτικό 550W. Σαν έξτρα βάλαμε και ένα DVD drive, αν και στις μέρες μας, όπως είπαμε, δεν είναι και τόσο διαδεδομένα. Κλείνοντας, να επαναλάβω ότι φτιάξαμε ένα σύστημα το οποίο θα ανταποκριθεί άνετα και σε αρκετά πιο απαιτητικές εργασίες. Δεν είναι ό,τι πιο κορυφαίο, προφανώς στα 660 ευρώ που κυμαίνεται το κόστος του δεν θα μπορούσαμε να φτιάξουμε κάτι κορυφαίο. Υπάρχουν και πολύ πιο ακριβά και πιο αποδοτικά μηχανήματα. Θα έλεγα όμως ότι εξυπηρετεί σίγουρα πάνω από το 90% του μέσου χρήστη. Αυτό ήταν λοιπόν το σύστημά μας. Περιμένω κάτω στα σχόλια τις δικές σας παρατηρήσεις και προτάσεις. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας, και αν δεν το έχετε κάνει ήδη, από εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.